Όχι, λέω γενικά, δεν είναι θέμα. Μετά το έκοψε όμως. Εντάξει, γενικά δεν είναι μόνο για αυτό. Κανόνισε, να σε μαζεύουμε το κουταλάκι. Κάνει πάρα πολύ κρύο. Τώρα από το χωρίς. Τώρα έτσι πάει λίγο. Όχι βέβαια. Ο μήνας Σεπτέμβριος 22 του μηνός. 21, λάθος, Σάββατο βράδυ 21. Στο Γεωργίτσι, στο μπαλκόνι του Ταϊγέτου και απολαμβάνουμε κάπου ο κάμπος της Σπάρτης από ό,τι φαίνεται. Δεν φαίνεται τίποτα. Δεν φαίνεται τίποτα, αλλά αυτός είναι ο κάμπος της Σπάρτης κάτω. Έλα μου, κατέβα κάτω από το τάμπλετ. Σαν και εκείνους τους Κινέζους είσαι. Άιντε. Που είναι με μια φωτογραφική συνέχεια και με ένα τάμπλετ για φωτογραφίζουν. Καστανιές, έλατα και ο Ταγίτος. Η κυρία που με χαρακτήρισε Κινέζο με το τάμπλετ και τη φωτογραφική μηχανή. Οι Κινέζοι είναι συνέχεια έτσι. Φωτογραφίζουν με μια μηχανή και με ένα τάμπλετ. Η κυρία με χαρακτήρισε Κινέζο. Και το βράδυ έχει βραστό.